Το νόημα της ζωής. Ναι. Ως άντρας είναι να ζεις στο ύψος των οντοτήτων σου και να μπορείς να υποστηρίξεις τους πάντες γύρω σου. Να προσφέρεις κάτι, να αφήσεις πίσω κάτι σε αυτή τη γη, να ζήσει και το όνομά σου, να υπάρχει μια ιστεροφημία, αλλά και να έχεις βοηθήσει με κάποιο τρόπο τον κόσμο. Τι κάνουμε αλλιώς? Εγώ δεν θέλω να πεθάνω και να μην έχω αφήσει πίσω άτομα από τη στιγμή να ήταν το κεφάλαιο της ζωής τους και τη στιγμή που με είδανε και μπήκανε λίγο στο δίκτυό μου, λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, να μην μπήκαν καν σε πρόγραμμα. Δεν θέλω να μπει καν σε πρόγραμμα. Να άκουγαν τι έλεγα, πού και πού. Να τους άλλξει η ζωή από μια συμβουλή. Γιατί είναι σπουδαίο το ότι μπορείς να κάνεις και όλα αυτά θρίζονται και ανατοκίζονται. Οπότε να αφήσεις πίσω κάτι, να αφήσεις μια θετική επιρροή στον κόσμο, να αγγίξεις τη γη και να λυγίσεις το σύμπαν με κάποιο τρόπο σε σένα, να ζήσει το όνομα και να μπορείς να προσφέρεις στις γυναίκες.